Λοιπόν, ξεκινήσαμε τώρα. Πάμε. Hello! Πες στην Μύκονο και φεύγω τώρα και σε μάνα. Μύκονο! Το πήρε στο τηλέφωνο. Hello! Ναι, το Φιλιππίδη. Ναι, άρα. Ο Ψινάκης τι μου είπε. Τι σου είπε ο Ψινάκης? Δεν θυμάμαι. Τι θα γίνει, θα κουβαλάμε εμείς τις τσάντες σας. Γιατί δεν σας Άρα κουβαλάω εγώ. εμείς το μόνο εμείς. Μια... Πήραμε όλοι από δύο φτάνει που κάνουμε για εσάς να πούμε τη δουλειά σας. Ναι, που κάνουμε τη δουλειά Το σας. ψήλετε για χρόνο για πάνω, μόνιμα. Γιατί να μην πάρω. Άμα γουστάρετε. Πού είμαστε εδώ? Πάμε για τα Μύκονο. Α, πες το έτσι. Παίρνει και φωτιά κάποιο κοντινό νησί. Ναι, μαλάκα. Πήρε φωτιά, Εγώ θα πέσουμε. Από! Από πού? Από πού? Από τι? Βοήθεια έχω. Με έχει φτιάξει κατούρμα. Θα βγάλω τον έξω τώρα που τραβάω και βίντεο. Να το δες σκυλάκι ρε φίλε. Είναι κάτι σκυλάκια και κάτι κατήλες και θα χάσουμε το λεωφορείο. Τα χέρια μας τα δύο. Μετά παίρνουμε μια ώρα στάση. Μια ώρα στάση. Θα κάνουμε καμιά μαλακία πάλι να περάσουμε. Θα μας κορνάνε αυτοί θα πούνε σε ογλέτια. Εδώ, εδώ, κάμερα σε μένα. 55-10-52-10-10, πάτε από το καινούργιο βιβλίο. Τελευταία εκπομπή που δίνει αυτό το βιβλίο. Πάτε το κερδιστόρο 3 DVD, 25 σουβλάκια και 3 δίπιτα. Μόνο για εσάς, 95,9 ευρώ. Κάμερα σε μένα. Όχι, όχι, όλα πράγματα δεν έκανε όλα. Ένα βιβλίο τώρα, 2 δίπιτα, 3 σουβλάκια, μια σκούπα, μια σουλίδα. Αλλαγή. Ένα ψυγείο. Αλλαγή. 55-10-52-10-10. Αλλαγή. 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 Πενείς. Ρώσικα. Του πας ρε πούσι. Α, λεωφορείο. Λεωφορείο. Εγώ δεν τρώω λεωφορείο. Δεν με κάνεις, δηλαδή. Δες του Πανάγια Στάμ. Κοιμίζω στο τόκο. Ναι φίλε. Λοιπόν, σε όλο το κόσμο του Facebook, εδώ, κάμερα σε μένα. Κάμερα σε τώρα. Λοιπόν, κάτω ρε. Λοιπόν, Είσαι και κοντό. θέλω πολλά like. Μαλάκα κοίτα. Μαλάκα. Γιατί έχουνε δράκους για φύλακες. Θέλω πολλά like και πολλά comment, Και εντάξει. μετά σου λέει ο άλλος. Όχι, δεν είμαι πολύ. Δεν υπάρχει το Eragon. Πάμε απέναντι, πάμε απέναντι. Α, μην πας απέναντι. Τώρα πήγαινε απέναντι. Αλλά πού είμαστε, α. Να σας δω τώρα, μαλάκες. Παιδιά, κάμερα σε μένα. Παιδιά, σας έχουμε μια καλή χρονιά. Το γάμα μπλου όλο. Έτσι. Να γαμίσει και φέτος θα έχεις κάνει καμία έκρηξη στην παρτοκέρα εδώ πίσω. Τι θα γίνει Πού είναι ο Φίλιππος, πού είναι ο Σπυρόπουλος. Περιμένω τα καινούργια προϊόντα του Φίλιππου, έτσι. Φίλιππε, κάτι για πυροσβεστητές ακούσαμε. Και εγώ δεν τα ακούσα. Και να γίνει πράξη. Εδώ κοίτα μου πείτε, πάνε με την πάρτι μας. Σε πολύ καλή τιμή. 2 και 1 δώρο σε ένας Κινέζους, σε ένα καπνογόνο. Άρα λέω εσύ καημένε. Ξενέρα. Τι μιλάς ρε! Μουσάτε. Να πεις το μουσί μου είσαι.
Γεια σου ρε Στέγε με τις πλάτες σου να πούμε. Άρα μορφάντρα. Τι για τη μέση. Τι με κάνει μαλάκες. Πάμε να χορεύουμε τώρα, χορεύουμε. Πάμε. Όχι. Στέγε τώρα που θα πεγάνει λίγο πάνω. Και έχεις να χορεύεις, τι πάμε όλα μάγια, έργο, τραγούδα. Πρόσεχε το λάπτοπ. Πάμε, έλα, εγώ τραβάω, δεν με μέσα. Αυτές τώρα τα καλά σου και για μαζί γιατί μαμά κάτι σου λέω θα γίνει μπερδέμα. Περνούν πάντα καταφέρνεις, θα περάσεις το πετέλεις, θα φύγει τα πετέλα. Το ξέρεις όλο. Είναι λες τι. Πού πάει. Έτσι να καθαρίσει και τον έφος. Είμαστε ρεζίλ. Μαλάκης παίρνει φωτιά. Δεν κάνει πρώτη φορά. Ένα αεροπλάνο. Ρε κάπου έτσι πάρει φωτιά. Ρε φωτιά. Φύγε ρε Νίκο να βλέπω. Εδώ και πρώτο πράγμα. Έχω και σύνδεση άμα θέλετε. Ο παππούς, έλα ο παππού. Σταμάτησε παππού. Το ξέρει απ' την το ξέρει ρε. Εντάξει, μαλάκα να πάμε από εκεί και να πάρουμε στήρα για από εδώ. Έλα πιο μέσα, μάνα, έχει τα μάξι. Τι με νοιάζει. Τι με νοιάζει μέσα στα αρχίδια μου. Κατηστή διαμαρτυρία. Τι μαλακία λέγεται αυτό. Έλα. Εκεί έχει μηχανάκια πολλό. Να του κόψει τη ζουζού. Ω ναι μαλάκα. Θα κάνουμε αυτό. Έτσι αντίγεται εδώ την άλλη. Αλλά θα γίνει πουτάνα. Κάνε τυφλό και πήγαινε έτσι.